Άμεση δράση 5, παρακαλώ. Καλημέρα σας, μια καταγγελία θέλω να κάνω. Για τι θέμα? Για τις νεράτζιές στην Αθήνα. Για πείτε μου. Με αυτό που κάνει ο Δήμαρχος, δεν ξέρω αν έχετε δει που μαζεύουν τα νεράτζια. Ναι. Για την παρέλαση, για να μην τα πετάξουν στους επισήμους. Ναι. Απλά εγώ πήρα και στο Δήμο, δεν βρήκα άκρη, μου πάνε πάρε στην αστυνομία, μα θες κάτι. Ναι. Βλέπω διάφορες ύποπτες νερατζιές στο κέντρο της Αθήνας. Δεν τις έχουν μαζέψει. Και είναι και πολύ κοντά, είναι περιφερειακά της πλατείας Συντάγματος. Και πήρα, αν θέλετε να σας πω, δηλαδή έχω μία Βασιλής Σοφίας και Σέκερη, είναι μία φουντοτή, έτσι πολύ τροφαντή. Ναι. Βασιλής Σοφίας και Ρόδου Αττικού, είναι άλλες 2-3 πίσω από την Κλούβα. Βασιλής Σοφίας και Νικηφόρου Βάμβακος. Και είναι και 3 στην Καραγιώργη Σερβίας. Και έχει και άλλη μία Μαλίας και Ξενοφόντος. Άλλες 2 ακούρευτες. Αυτές οι 3 στην Καραγιώργη Σερβίας είναι απέναντι εκεί στο Υπουργείο. Μία εκ των οποίων έχει τα πιο όρημα της Αθήνας. Είμαι σίγουρος, γιατί τα βλέπω, περνάω κάθε μέρα από εκεί. Αυτά, αν δεν τα μαζέψουν, θα υπάρχει πρόβλημα. Αν φύγουν σε μούρι επισήμου, θα κάνουν μεγάλο πάταγο. Είναι επικίνδυνα αυτά. Είναι και μεγάλα, είναι ζουμερά, είναι μεγάλος πλάς. Θα μυρίσει νερατζάκι όλη η πόλη. Πρέπει να μαζευτούν αυτά. Είναι επικίνδυνα αυτά. Αλλά έχει και κάτι άγουρα πάνω. Αυτά δεν ήταν τα παιδιά. Έχει κάτι άγουρα, κάτι πράσινα που δεν τα πήρανε χαμπάρι. Αν πέσουν αυτά σε μούρι, θα κάνουν τέτοιο πόνο. Γιατί τα πράσινα είναι πιο σφιχτά, ξέρετε. Δεν σπάνε και είναι και πιο πικρά. Αν το φάει αυτό ο πολιτικός, άντε να ξεπικρίσει μετά. Πρέπει να τον βράσεις 3 φορές για να τον φας. Εντάξει. Θα επέμβει η αστυνομία. Εγώ μίλησα και στα παιδιά στην Κλούβα, στην Ρόδο Αττικού. Μίλησα στα παιδιά, έχει 3 από πίσω εκείνες τις φουντουτές που σας λέω. Παιδιά, κάντε κάτι, γιατί ο Δήμος δεν τάδε το συνεργείο, είναι η Κλούβα μπροστά. Παιδιά, κάντε κάτι, αφού κάθεστε όλη μέρα έτσι κι αλλιώς τι να φυλάξετε, μαζέψτε σιγά-σιγά. Εξυπηρετικά τα παιδιά, δεν λέω, αλλά θα υπάρξει πρόβλημα στην παρέλαση. Φοβάμαι το αποτρόπαιο. Εγώ είμαι δημότης, δεν θέλω ειρήνη στην πόλη. Θα στείλετε συνεργείο, τι θα γίνει? Δεν είμαστε εμείς αρμόδιοι, κύριε, γι' αυτό. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Εγώ κάνω την καταγγελία τώρα. Πού πάει, στο Βρόντο? Αυτό θέλω να ξέρω. Δεν μπορώ εγώ να ενημερώσω. Δεν είμαστε υπεύθυνοι για ναι, να μαζέψουμε νεράτζια από τους δρόμους. Ποιος είναι υπεύθυνος? Τόση ώρα με ακούτε. Έτσι με ακούτε. Ακούω. Σάββατα λέω. Θα πάει κάπου αυτό θέλω να μάθω. Τι έπρεπε να σας πω? Δεν σας ακούω. Θα ήταν πιο ευγενικό. Όχι. Είστε ευγενικοί γι' αυτό. Αλλά θα γίνει κάτι. Ναι, και σας απαντάω αφού τελειώσετε αυτά που είχατε να πείτε. Εγώ τέλειωσα. Και εγώ σας απαντάω. Δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα. Και τι με αφήνετε και μιλάτε τόση ώρα? Συγγνώμη. Δεν θα επέμβει η αστυνομία? Για άλλα κι άλλα βγαίνουν τα παιδιά με τα βίας. Τα παιδιά με τα βίας που περισσεύει, ο πισινός περισσεύει. Τα παιδιά με τα βίας μπορούν να μαζεύουν από πίσω περνώντας. Άμα βγάλει κάτι τέτοιο ο υπουργός μας, θα το κάνουμε κι αυτό. Τι θα βγάλει? Να βγάλει υπηρεσία για νεράτζια? Ξύνονται που ξύνονται οι μισοί. Εντάξει. Με τον κλοπ, αν περνώντας τα παιδιά χτυπάνε με τον κλοπ την νεράτζια, την άξουνε, θα πέσουν τα νεράτζια κάτω. Δεν θα έχει ο διαδηλωτής να τα πετάξει μετά. Δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα. Σας απάντησα. Δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο πια, μόνο ληστείες πια. Δηλαδή πρέπει να μας ληστέψουνε. Ωραία, είχα μαζέψει μια σακούλα με νεράτζια και με ληστέψανε. Θα βρείτε τον κλέφτη. Και άμα τον βρείτε, μαζέψτε και μερικές νεράτζιες. Εντάξει. Τι κατάσταση είναι αυτή? Εντάξει. Κάτι άλλο θέλετε? Για τους μετανάστες ξέρετε να κάνετε σκούπα. Να κάνετε σκούπα στα νεράτζια. Παίρνοντας το μετανάστη, πάρτε και 5 νεράτζια. Ή βάλτε το μετανάστη. Δεν προσφέρει και κάτι. Θέλετε κάτι άλλο? Αυτό ήθελα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα, χάρηκα.